Μανάρια μου, καλώς ήρθατε στο Ζαραλίξ TV. Τι μέρα είναι σήμερα? Τρίτη. Σε ποιον ανήκει? Στον προφήτη βεβαίως. Και τι εβδομάδα ήταν πάλι αυτή που περάσαμε, μανάρια μου. Θα μπορούσε να χαρακτηριστεί η εβδομάδα της κηδείας. Από κηδεία σε κηδεία το πήγαμε αυτή την εβδομάδα. Ξεκινήσαμε με μια κηδεία που μας έκαναν οι Γερμανοί την προηγούμενη Τρίτη στο Ευρωμπάσκετ. Τι ήταν αυτό? Γιάννη μου, Θανάση μου, Κοτσιτούδη. Ο Κοτσιτούδης, έτσι το λένε όλοι πια. Τι κηδεία μας έκαναν οι Γερμανοί, το κερατό μου. Είναι δυνατόν να χάσουμε τους Γερμανούς στο μπάσκετ? Και δεν χάσαμε απλώς. Μας πήρανε τα σόβρακα. Αλλά μην πέφτετε, συνέλληνες, μην πέφτετε. Καταρχάς, δεν έχουμε πάρει ακόμα τις πολεμικές αποζημιώσεις από τον πόλεμο του 40. Ευκαιρία. Τώρα, μαζί με τις πολεμικές αποζημιώσεις που ίσως κάπου κάποτε ελληνική κυβέρνηση ζητήσει από τους Γερμανούς, θα ζητήσουμε και αποζημίωση για αυτό το τρίτο δεκάλεπτο που μας δέρνανε επί 10 λεπτά. Τι ξύλο ήταν αυτό? Όμως, θα πάρουμε εκδίκηση. Η Παναγιά, ο Θεός, το δωδεκάθεο, ο Θεός της κωμωδίας. Ποιον στηρίζουνε? Ελλαδάρα. Άρα λοιπόν οι Γερμανοί μπορεί να χάρηκαν που νίκησαν στο μπάσκετ, αλλά είναι μια χαρά πρόσκαιρη. Γιατί το χειμώνα που θα έρθει, ποιος θα κρυώνει? Εμείς, όχι, οι Γερμανοί. Ποιος θα μένει άπλητος για να κάνει οικονομία? Εμείς, όχι, οι Γερμανοί. Άρα μην παίρνετε χαμπάρι. Άλλη κηδεία αυτή την εβδομάδα, μεγαλύτερη κηδεία από αυτή που μας έκαναν οι Γερμανοί στο Ευρωμπάσκετ, ήταν η κηδεία της Ελισάβετ. Όλος ο πλανήτης δεν έχουμε τίποτα να ασχοληθούμε. Όλα τα έχουμε λυμένα να ασχοληθούμε με την κηδεία μιας κυρίας που ήταν 96 ετών και πρόσφερε πάρα πολλά. Ζαμπούνι εσύ, πρόσφερε πάρα πολλά στον πλανήτη. Η Ελισάβετ πρόσφερε πολλά. Ήταν τόσο ενεργή, λέει, και τόσο δραστήρια που τα τελευταία 25 χρόνια σχεδίαζε την κηδεία της. Μαλάκα, πόσο άχρηστη ζωή πρέπει να κάνει κάποιος για να σχεδιάζει 25 χρόνια την κηδεία του? Προσέξτε, όχι να φιλοσοφεί για το θάνατο, τι έχει μετά, τι υπάρχει, να σχεδιάζει την κηδεία του, την τελετή. Ε, Ελισάβετ, πάρε ένα τηλέφωνο εδώ. Αλλά δεν της άρεσε και η χώρα. Δεν ερχόταν η Ελισάβετ εδώ, είχε προβλήματα, λέει, γιατί είχαμε δικήσει έναν πρόγονο του άντρα της. Ναι, εμείς τον είχαμε δικήσει. Σφαγιάστηκαν χιλιάδες και χιλιάδες στη μικρασιατική καταστροφή. Εμείς αδικήσαμε τον πατέρα του, πώς το λένε το Λεβέντι? Φίλιππο. Του Φίλιππου, όχι, Φίλιππο, του Κάρολου, μωρέ, Φίλιππο, απολύεσαι. Μια θέση καινή στο Ζαραλίξ TV. Λοιπόν, να δικήσει και δεν έρθει. Αν η Ελισάβετ είχε έρθει μια βόλτα από εδώ, θα ξέρε ένα έθιμο ωραίο υπηρώτικο για γαμάτη κηδεία. Εμείς την Ήπειρο την κηδεία την κάνουμε με κλαρίνα, μυρολόγια αυτά, μετά τραβάμε ένα χορό, τραβάμε μια ψαρόσουπα. Κανονικά θα τραβάγαμε μια ψαρόσουπα, αλλά δεν έχουμε ψάρια. Στα ψάρια, πάρε, δεν έχουμε. Άρα, αφού δεν έχουμε ψάρια, ποια είναι η άλλη επιλογή? Φασολάδα. Τραβάμε και μια φασολάδα, μετά πλακωνόμαστε τα τσίπορα και ρίχνουμε χορούς. Και δεν κοστίζουν 6 δις, πόσα πάκουκα, κάτι τρελά νούμερα που κόστησε η κηδεία της Ελισάβετ. Όμως έχω ένα παράπονο από την ΕΡΤ. Η ΕΡΤ έπρεπε να εκμεταλλευτεί αυτή τη συγκυρία που είχαμε, την κηδεία που μας έκαναν οι Γερμανοί στο Ευρωμπάσκετ και την κηδεία της Ελισάβετ που ήταν σε live μετάδοση από όλα τα μεγάλα δίκτυα και από την ΕΡΤ. Έπρεπε στην ΕΡΤ να βάλετε το Δημήτρη Χατζηγεωργίου, αφού δεν είχε λόγο μετά. Τι να κάνει, ας πούμε, ποιον αγώνα να μεταδώσει, αφού έφυγε η εθνική μας από το Ευρωμπάσκετ. Έπρεπε να μεταδώσει ο Χατζηγεωργίου την κηδεία της Ελισάβετ. Θα ήταν γαμάτο. Θα απογειωνόταν η τηλεθέαση. Να λέει, εδώ βλέπουμε το φέρετρο να μπαίνει από τις 45 μοίρες. Η Βασίλισσα Ελισάβετ που μας πρόσφερε ένα γκραγκινιαλικό χιτσκοκικό φινάλε πεθαίνοντας στα 96. Δεν το περίμενε κανείς. Όλοι περιμέναν ότι θα πάει 99 και θα γίνει προσφορά σε μεγάλο πολυκατάστημα. Θα ήταν ωραίο. Χάσατε μια μεγάλη ευκαιρία. Τρελή μαλακία για την ΕΡΤ. Διορθωθείτε. Την επόμενη φορά μπορείτε κάτι καλύτερο. Όμως, όταν κάποιος ασχολείται τόσο πολύ με τα πτώματα, όπως ασχολήθηκαν όλα τα ελληνικά κανάλια και τα ξένα δίκτυα με την κηδεία της Ελισάβετ, που πρόσφερε τόσα πολλά, όπως είπαμε, στον πλανήτη. Όταν λοιπόν ασχολείσαι τόσο πολύ με τα πτώματα, είναι θέμα χρόνου να σκάσουν μύτη και τα ζόμπι. Έτσι λοιπόν, είδαμε περήφανοι, πολύ εγώ περήφανος, εσείς δεν ξέρω, είδαμε λοιπόν στο BBC, συγκρατήστε, τι σημαίνει BBC, British Broadcasting Corporation, δώστε βάση. Είδαμε λοιπόν στο BBC, δείτε εδώ φωτογραφία, τον πρίγκιπα Παύλο, λέει, Crown Prince of Greece. Wow! Crown Prince of Greece. Έχουμε στην Ελλάδα crown, έχουμε στέμα στην Ελλάδα, οπότε έχουμε και κάποιον ο οποίος είναι πρίγκιπας του στέματος. Σοβαρά, εντάξει, μπορεί το BBC να έχει χάσει επεισόδια, δεν θέλω να σας ταράξω ιδιαιτέρως στο BBC, αλλά στην Ελλάδα το έχουμε λύσει αυτό το θέμα με τους μονάρχες, τους βασιλιάδες και τους μονάρχηδες με δημοψήφισμα. Τώρα θα μου πείτε, έγινε δημοψήφισμα σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και έγινε σεβαστό το αποτέλεσμα? Ναι,
ήταν πριν την ολοκλήρωση Ευρωπαϊκής Ένωσης, οπότε εκείνη την εποχή τα δημοψηφίσματα τα παίρναν σοβαρά. Μετά ήρθε το άλλο σύστημα που κάνουμε δημοψήφισμα για να μπούμε στον ίσιο δρόμο αφού αρνηθούμε το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος. Όμως, να σας ενημερώσω, στο BBC ότι το Crown Prince στην Ελλάδα μεταφράζεται μαλάκας με περικεφαλαία. Οπότε αν το ξαναβγάλετε το Λεβέντι, γράψτε από κάτω. Μαλάκας με περικεφαλαία από την Ελλάδα. Θα καταλάβουμε όλοι. Και οι Βρετανοί και οι ντόπιοι Έλληνες. Βγήκαν όμως, έγινε μεγάλο θέμα συζήτηση. Βγάζει το BBC Crown Prince of Greece και το ελληνικό BBC, δηλαδή ο Sky, να μην το πάρει αυτό και να το κάνει θέμα, γιατί δεν ξέρω αν το ξέρετε. Ο Sky, όταν τον έφτιαξε ο Γιάννης Αλαφούζος που ήρθε από το Λονδίνο πίσω, γιατί παραγράφηκαν τα αδικήματα, όταν γύρισε λοιπόν αυτός ο Λεβέντης πίσω, είχε σκοπό να φτιάξει το ελληνικό BBC. Το Sky είναι το ελληνικό BBC, μόνο που το BBC είναι British Broadcasting Corporation, ενώ το Sky είναι Bullshit Corporation. Χαβούζα. Συνδεόμαστε. Παίρνουν και λίγο σχέση και με την Ελλάδα. Από εμάς εκπροσωπείται η χώρα μας από την πρόεδρο της Δημοκρατίας. Βγήκε ο Παύλος στο BBC, μπράβο, και βάλαν το σούπερ από κάτω, ξέρετε, μυστηλοπτικά λέμε το όνομα, το οποίο λέει Crown Prince, δηλαδή διάδοχος Prince, δηλαδή διάδοχος πρίγκιπας. Έγινε ο χαμός. Έγινε ο χαμός, η Daily Mail τους λέει συγγνώμη, δεν ξέρει την ιστορία, γιατί είναι ένα πράγμα το οποίο άλλο το τι θέλω και άλλο τη στιγμή που έχει η πρόεδρο της Δημοκρατίας. Υποκανονικές συνθήκες ο Παύλος έτσι θα ήταν. Υποκανονικές συνθήκες, κύριε Δημήτρη Πονόμου, στη χώρα μας δεν έχουμε ούτε βασιλιάδες, ούτε στέματα, ούτε πρίγκιπες, ούτε τίποτα. Τώρα θα μου πεις, υποκανονικές συνθήκες θα είχαμε και δημοσιογράφους. Άρα έχεις ένα πόντο. Δεν είναι κανονικές συνθήκες, γιατί δεν έχουμε δημοσιογράφους. Έχουμε αλφα, ρο, δέλτα. Όμως, μανάρια μου, υποκανονικές συνθήκες, που θα έλεγε κι αυτός, όταν ένας άνθρωπος χρήσιμος στην κοινωνία πεθάνει, χαιρετήσει τον πλανήτη μας, δεν χρειάζονται όλα αυτά τα πανάκριβα καραγκιοζηλίκια για να ασχοληθεί κάποιος με το νεκρό σώμα κάποιου που έφυγε. Η προσφορά του είναι αρκετή για να τραβήξει και τον κόσμο και το ενδιαφέρον και να αναδειχθεί. Και για να εξηγηθώ. Αυτή την εβδομάδα λοιπόν, εκτός από τις προηγούμενες κηδείες που είχαμε, είχαμε και την κηδεία του τεράστιου, του γίγαντα Κώστα Καζάκου. Μας άφησε λοιπόν ο Καζάκος. Έγινε η κηδεία του, μια σεμνή τηλετή, η οποία αφορούσε τους συντρόφους του, τους συγγενείς του, τους φίλους του, τους συνεργάτες του, τους μαθητές του και τους θαυμαστές του. Ο άνθρωπος λοιπόν, Κωνσταντίνος Καζάκος, ο Κώστας Καζάκος, που ήταν χρήσιμος όσο ζούσε, φάνηκε χρήσιμος ακόμα και στο θάνατό του. Γιατί ο ίδιος, σε αντίθεση με κάτι βασιλικά τίποτα, που κάθονται 25 χρόνια να δουν τι τελετή θα κάνουν όταν έρθει η ώρα τους, σε αντίθεση με όλα αυτά, μία σκέψη έκανε πριν φύγει, τη ζήτησε, την έκανε επιθυμία και η επιθυμία του έγινε δεκτή. Το νεκρό του σώμα να πάει στην Ιατρική Σχολή Αθηνών και οι νέοι μας γιατροί να κάνουν εκεί πάνω μάθημα. Όταν ένας άνθρωπος είναι χρήσιμος, είναι πάντα χρήσιμος. Και στη ζωή του και στο θάνατό του. Όταν είναι άχρηστος, το βάζουν σε αυτό και τον κάνουν γύρω-γύρω για να το δείχνουν οι κάμερες. Μανάρια μου, αποφασίστε τι ζωή θέλετε να κάνετε λίγο πριν πεθάνετε. Χρήσιμη ή άχρηστη. Και για να τα απογειώσουμε, μανάρια μου, γιατί βαρύναμε λίγο, αν είναι να πεθάνεις και στην τελετή να έχεις πρώτη μούρη στεφάνι, δείτε εδώ, από τους Manowar, ρε να πεθάνω αύριο. Εκεί, μπορεί και να αναστηθείς, δεν ξέρεις. Με τη θρησκεία ξέρεις. Με τους Manowar μπορεί και να δουλεύει. Έλα. Γεια σου Κώστα Καζάκο. Τεράστιε. Μανάρια μου, μην ξεχνάμε. Like στα βίντεο, subscribe εγγραφή, μοιραστείτε τα βίντεο με τους φίλους σας. Όσοι θέλετε να μας στείλετε mail, το mail του καναλιού είναι αυτό εδώ. Όσοι και όσες θέλετε να μας ενισχύσετε οικονομικά, υπάρχουν τρεις τρόποι, ο απλός, ο απλούστερος και ο απλούστατος, κάτω στην περιγραφή των βίντεο. Τώρα, θα τα πούμε από κοντά. Αύριο Τετάρτη στην Πάτρα, στο θεατράκι της Μαρίνας, κάτω στην παραλία, και την επόμενη Τετάρτη στη Θεσσαλονίκη, στο Δημοτικό Θέατρο Νεάπολης. Και μία ακόμα παράσταση, τελευταία, και μετά πάμε για Δεκέμβριο στην Αθήνα, για να κλείσουμε το καλοκαιράκι μας, 1η Οκτωβρίου στο Lunar Space. Όμως, μανάρια μου, η εβδομάδα που μας πέρασε δεν είχε μόνο κηδείες, είχε και προσφορές για καλύτερη ζωή. Και εξηγούμε. Μετά την εμφάνιση του Κυριάκου στη ΔΕΘ, στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, όπου έταξε όσα ήταν ατάξει,
Ήρθε και η σειρά του υποψήφιου πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα να τάξει όσα είναι να τάξει. Χρόνια παίζεται αυτό το θεατρικό στη ΔΕΘ, όπου πρωθυπουργοί ή υποψήφιοι πρωθυπουργοί τάζουν πακέτα, συντάξεις, αυξήσεις και μετά μπαίνουν οι αλφαροδέλτα στην εξίσωση για να γίνει αυτό το κακοπαιγμένο θεατρικό με άθλια σκηνοθεσία τον πρέσβη Τσούνη. Είναι κοστολογημένα. Αυτά που λένε θα δώσουν, έχει το δημόσιο ταμείο να τα δώσει? Δεν ξέρω. Ποτέ δεν θα ακούσεις αυτή την κουβέντα, ας πούμε. Ρε παιδιά, είναι κοστολογημένα, αλλά το δημόσιο ταμείο δεν έχει να τα δώσει. Τι να κάνουμε για να τα βρούμε? Πού τα βρίσκουμε αυτά? Τα λεφτά στο δημόσιο ταμείο που έρχονται από τους φόρους. Τέλεια. Ιδέα. Να φορολογήσουμε για μία φορά τους τελευταίους δύο αιώνες τους Έλληνες εφοπλιστές. Έλα, μην είσαι μαλάκας. Έλα, μην είσαι μαλάκας. Πήγαμε στη δεύτερη από μια κουβέντα, μην το χοντρένεις. Έτσι λοιπόν. Είπε πολλά και ο Αλέξης μετά τον Κυριάκο και βέβαια μπαίνει και το ερώτημα αν είναι κοστολογημένα. Εμείς μανάρια μου εδώ στο Ζαραλίξ TV δεν έχουμε ιδέα αν είναι κοστολογημένα. Ούτε του Κυριάκου ούτε του Αλέξη. Αυτό που ξέρουμε ως άνθρωποι της κωμωδίας είναι ότι στη ΔΕΘ πρωθυπουργοί και υποψήφιοι πρωθυπουργοί, ειδικά τα τελευταία μνημονιακά χρόνια, έχουν πει μερικά από τα καλύτερα κείμενα της ελληνικής κωμωδίας. Κορυφαίο κείμενο κατά τη γνώμη μας, το πρόγραμμα Θεσσαλονίκης. Πραγματικά, κάθε κωμικός που σέβεται τον εαυτό του θα ήθελε αυτή την κειμενάρα να την είχε γράψει ο ίδιος. Οπότε αφήνουμε στην άκρη τα οικονομικά. Πάμε λίγο στα άλλα, στα πολιτικά. Αυτά εδώ που γίνονται τώρα λέει διεργασίες. Γιατί όπως έχετε ακούσει, οι πρώτες εκλογές, όποτε και αν γίνουν, θα γίνουν με απλή αναλογική. Μήπως κάνουμε σύνθεση αυτό. Κυβέρνηση, σύνθεση κομμάτων. Είπε και ο Κυριάκος την προηγούμενη εβδομάδα ότι όποιος συνασπισμός κομμάτων σαν αυτόν, περιέγραψε κάτι σαν ΣΥΡΙΖΑ, ΚΚΕ, ΠΑΣΟΚ και οτιδήποτε άλλο, θα είναι μια τερατογέννηση. Κάτι ήξερε ο Κυριάκος που είπε για τερατογέννηση, γιατί όντως όταν πέφτει φτώχεια που έρχεται, μας την έχουν ανακοινώσει κιόλας, είναι η εποχή των τεράτων. Την προηγούμενη εποχή που μας φέραν μαζεμένη τη φτώχεια, είχανε Κάβα, Χρυσή Αυγή και λοιπά, φασισταριά, δολοφόνους, εγκληματίες, ποινικούς. Τώρα λοιπόν, τι έχουνε Κάβα? Σύμφωνα λοιπόν με αυτά που γράφουν οι αλφαροδέλτα σε εφημερίδες στα site, ο Κυριάκος Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία έχει Κάβα το Βελόπουλο. Τσαντίζονται οι άλλοι. Λέει, τι, θα συνεργαστείς με τον ακροδεξιό Βελόπουλο? Παιδιά, στο κόμμα του Καμένου δεν μιλάνε για το Βελόπουλο. Εντάξει. Επίσης, κάθε κυβέρνηση που σέβεται τον εαυτό της στην Ελλάδα έχει μία μικρή ή μεγάλη δόση ακροδεξιάς. Σας θυμίζω απλά ότι και ο Μέγας Ανδρέας Παπανδρέου που θα έφερνε τον σοσιαλισμό είχε τον Παπαθεμελή. Και όχι μόνο τον είχε, δεν τον είχε κομπάρσο, πρώτη μούρη τον είχε. Υπουργάρα, προπό, δεν το λέγαμε προπό, τότε ήταν δημόσια τάξη. Ή εσωτερικονικά, δεν έχει σημασία, είχε το στελέαρα το γίγαντα. Έτσι λοιπόν, για να κάνεις κυβέρνηση στην Ελλάδα, υποχρεωτικά πρέπει να έχεις μια δόση ακροδεξιάς. Βέβαια, η κυβέρνηση του Μητσοτάκη ξέφυγε λίγο. Φύγαμε πολύ από την ακροδεξιά. Έχουμε πάει στους νέο-ναζί και στους παλιο-ναζί, αλλά ας μείνουμε στο σήμερα. Έτσι λοιπόν, ο Τσίπρας, ως φιλόδοξος και αυτό πρωθυπουργός, να κυβερνήσει ξανά την Ελλάδα, πρέπει και αυτός να έχει την ακροδεξιά του. Γιατί χωρίς ακροδεξιά κυβέρνηση δεν κάνεις. Οπότε λοιπόν, ας τα οικονομικά και πάμε στα άλλα. Τι δήλωσε λοιπόν ο Αλέξης Τσίπρας για το θέμα των μεταναστών και των προσφύγων? Νομίζω όμως ότι η λύση θα είναι, όπως η Ευρώπη λέει δεν περνάτε, και εμείς να τους πούμε δεν περνάτε στην Ευρώπη. Πράγματι, γιατί η Ευρώπη έχει κλείσει τα σύνορα. Αλλά, εάν έρθετε εδώ, θα ξέρετε ότι έχετε δύο επιλογές. Ή να γυρίσετε πίσω, ή να ενταχθείτε με τους όρους που το ελληνικό κράτος προβλέπει να ενταχθείτε. Που σημαίνει να μπείτε σε μια παραγωγική διαδικασία. Που σημαίνει η ερυπωμένη ύποθρος να αποκτήσει εργάτες γης. Που σημαίνει ότι δεν θα κάθεστε για να σας δίνουμε επιδόματα μέχρι να βρείτε τον τρόπο να φτάσετε στην Ευρώπη με smugglers, με διακινητές. Είναι μια άλλη αντίληψη. Τι μας είπε εδώ ο σύντροφος Αλέξης? Σοβαρά, Αλέξη μου? Δίνουμε εμείς επιδόματα στους πρόσφυγες και τους μετανάστες? Δεν έρχονται τα επιδόματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Επίσης, τι εννοείς να τους πούμε ότι η Ευρώπη είναι κλειστή? Εμείς δεν είμαστε Ευρώπη. Άμα είναι η Ευρώπη κλειστή, είμαστε κι εμείς κλειστοί. Δεν είμαστε εμείς Ευρώπη? Άρα τι είμαστε εμείς, αφού η Ευρώπη είναι κλειστή? Φυλακή? Φυλακή είμαστε. Εμείς εδώ ως χώρα έχουμε αποδεχτεί το ρόλο μας ότι είμαστε η φυλακή που δίνει λεφτά η Ευρώπη, τα τρώνε εδώ οι πονηροί, δίνουν και κάτι ψίχουλα για να ταΐζουν κάτι παλιοτροφές τους πρόσφυγες και τους μετανάστες, τους οποίους τους κρατάνε φυλακισμένους σε κέντρα κράτησης, ενώ δεν έχουν κάνει τίποτα. Τίποτα. Είμαστε αυτή η χώρα. Γιατί κατά τα άλλα, περήφανη, πολιτισμός, αρχαία Ελλάδα,
Μισό λεπτό, να κατέβει το τσουνάμι με τη Χριστοπαναγία και συνεχίζω. Και τι μας λέει λοιπόν εδώ ο υποψήφιος πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας, ο οποίος κλείνει το ματάκι στα φασισταριά, τι μας λέει? Αν θέλετε να έρθετε εδώ, θα αποδεχτείτε τους όρους της χώρας. Ποιοι είναι οι όροι της χώρας για τους πρόσφυγες και τους μετανάστες? Αυτές είναι αυτοί που ορίζουν οι συνθήκες του ΟΗΕ? Όχι. Δεν είναι αυτές. Όχι. Είναι άλλες. Ή θα πάτε σκλάβοι στα φραουλοχώραφα της Μανολάδας και σε οποιοδήποτε άλλο γαμοχώραφο μεγαλοαγρότη και θα είστε σκλάβοι με 5 ευρώ να μένετε σε καλύβα ή τον μπούλο πίσω. Σοβαρά. Αυτή είναι η χώρα. Σοβαρά, κύριε Τσίπρα. Ε, βρήκε ο Μητσοτάκης το Βελόπουλο και εσείς είπατε πού θα βρω ακροδεξιό να κάνω κυβέρνηση, να πάω στο τζίμερο. Σοβαρά. Πολλά συγχαρητήρια. Αλλά μανάρια μου, τον Έλληνα ψηφοφόρο δεν τον ενδιαφέρουν αυτά. Τον ενδιαφέρουν τα πακέτα. Ε, γιατί ο Έλληνας ψηφοφόρος τι είναι? Πάντα γελαστός και γελασμένος, που λέει το τραγούδι. Τα λατρεύουν αυτά. Δεν θα ξεχάσω ποτέ φίλους μου, μια που λέμε για τα πακέτα από τις ΔΕΘ, που έλεγαν μαλάκα, βάλτε όποιον θέλετε. Εγώ είχα κάτι φίλους που το λέγανε αυτό για τον Τσίπρα. Βάλτε το Μητσοτάκη που έλεγε πριν έρθει. Μαλάκα. Μαλάκα. Τα μισά να κάνει από όσα έχετε. Μαλάκα τα μισά. Α, εγώ θα τον ψηφίζω μέχρι να πεθάνω. Τρεις μήνες μετά. Μαλάκα. Τρία πραγματάκια. Τρία. Μπορεί να κάνει τρία πραγματάκια από αυτά που είπε στην αρχή. Άμα τα κάνει τρία πραγματάκια θα τον ψηφίζω μέχρι να πεθάνω. Τρεις μήνες μετά. Ρε μαλάκα, ένα. Ένα. Κάνε, ρε εσύ, κάνε ένα και θα σε ψηφίζω μέχρι να πεθάνω. Τρεις μήνες μετά. Δεν τον αφήσανε, ρε μαλάκα. Δεν τα αφήσανε το παιδί, ρε μαλάκα, οι καριόλιδες. Ήθελε να τα κάνει και δεν τα αφήσανε. Ε, Έλληνας ψηφοφόρος. Πάντα γελαστός και γελασμένος. Αλλά ποτέ πρόβατο. Όχι. Γελασμένος. Έτσι είναι, μανάρια μου. Δεν μας αφήνουν. Δεν μας αφήνουν οι ξένοι, οι κακοί. Δεν μας αφήνουν. Και ποιοι άλλοι δεν μας αφήνουν? Οι μπάτσοι. Δεν μας αφήνουν. Θέλουμε να αλλάξουμε την Ελλάδα. Θέλουμε να φέρουμε κοινωνική ισότητα, δικαιοσύνη, παιδεία για όλους, υγεία για όλους, αλλά δεν μας αφήνουν οι ξένοι, οι κακοί και οι μπάτσοι που μας βαράνε. Άιντε πάλι ξαναμπήκαμε στο υπέροχο φθινόπωρο που θα μας οδηγήσει στον καυτό χειμώνα χωρίς φυσικό αέριο και πετρέλαιο θέρμανσης, αλλά με μπάτσους καυλωμένους μετά από 2,5 χρόνια πανδημίας και πολύ λίγες διαδηλώσεις και πολύ λίγο βρωμόξυλο, καυλωμένους ματατζίδες για νεκρούς. Δεν κρατιούνται οι άνδρες, οι ηρωικοί άνδρες των ΜΑΤ. Και έχει μπει στο παιχνίδι βεβαίως και η πανεπιστημιακή αστυνομία εδώ και σχεδόν ένα χρόνο. Πάντως, μανάρια μου, αν εξαιρέσουμε τους πιθανούς νεκρούς φοιτητές που ψάχνει η κυβέρνηση και ακόμα δεν τους έχει βρει, οι υπόλοιποι θα πεθάνουμε από τα γέλια. Αυτό το πράγμα που γίνεται με αυτήν την περίφημη πανεπιστημιακή αστυνομία δεν έχει γίνει πουθενά στον πλανήτη. Με το ζόρι λοιπόν να βάλουν τα βίσματα εκεί πέρα, να βαφτίσουν κάτι τύπους και κάτι τύπισες, πανεπιστημιακή αστυνομία, να παίρνουν το μηνιάτικο για να έχουμε ψηφοφόρους, αλλά το πράγμα έχει πάει σε επίπεδο Monty Pythons. Κοιτάξτε εδώ. Για να μπουν 6 αστυνομικοί της πανεπιστημιακής αστυνομίας στο πανεπιστήμιο, χρειάζεται να τους φυλάνε 6 δημιουργίες ΜΑΤ. Δεν συμφέρει, μάνα μου. Απ' την άλλη, αυτό είναι ένα κλασικό δημόσιο έργο της παλιάς εποχής. Είναι ένα κλασικό δημόσιο έργο Πασόκ. Για όσους είστε πιτσιρικάδες, ρωτήστε τον μπαμπά και τη μαμά. Ήταν την εποχή που κάναμε τα έργα όπου ένας έσκαβε και 6 κοιτάγανε. Ακριβώς αυτό είναι η πανεπιστημιακή αστυνομία σήμερα. 6 κάνουν τους μπάτσους και έχουν 36 μπάτσους που είναι μπάτσοι για να φυλάνε αυτούς που κάνουν τους μπάτσους. Βέβαια, σύμφωνα με νέα δημοσιεύματα της Καθημερινής, που είναι το έντυπο παράρτημα του ελληνικού bullshit Corporation, του BBC, λέει εδώ ότι δεν βγάζουν άκρη πια με την πανεπιστημιακή αστυνομία, θα τους διορίσουν μεν, αλλά θα φυλάνε, λέει, τα πανεπιστήμια σε αρκετά μεγάλη απόσταση, δείτε εδώ, από τα πανεπιστήμια. Δηλαδή, η πανεπιστημιακή αστυνομία θα ακροβολιστεί σε μια ακτίνα 5 χιλιόμετρα από τα πανεπιστήμια. Δηλαδή, στο κοντινότερο Everest, που είναι και η βασική δουλειά του Έλληνα αστυνομικού. Το συζητάμε. Και έτσι θα έρθει η ανάπτυξη. Γιατί? Γιατί στα πανεπιστήμια που δεν έχει Everest, θα αναγκαστούν να ανοίξουν Everest. Γιατί τι θα κάνει η πανεπιστημιακή αστυνομία όλη μέρα που θα είναι έξω από τα πανεπιστήμια? Όμως το πράγμα, πέρα από την πλάκα του, έχει χοντρίνει και όντως η κυβέρνηση ψάχνει νεκρούς. Γιατί? Γιατί την προηγούμενη εβδομάδα έγινε μια μεγάλη συναυλία του Θανάση Παπακοσταντίνου στα πλαίσια ενός ελευθεριακού φεστιβάλ που γινόταν στο ΑΠΘΙΤΑ. Φεστιβάλ αναρχικών. Στα πλαίσια λοιπόν αυτά έγινε μια συναυλία του Θανάση χωρίς είσοδο. Ο Θανάσης σκίζει, έχει κόψει τα περισσότερα εισιτήρια από όλους όσους κάνουν live φέτος στη χώρα. Οπότε ήταν λογικό να μαζευτούν πάρα πολλές χιλιάδες άνθρωποι. Μαζεύτηκαν 5.000 άνθρωποι και εκείνη τη στιγμή με 5.000 ανθρώπους σε ένα προάβλιο, δηλαδή σε ένα χώρο που έχει περιορισμένες εξόδους, η ελληνική αστυνομία και συγκεκριμένα τα ΜΑΤ θεώρησαν καλό
να ρίξουν χημικά και κρότου λάμψης. Εντελώς τυχαία δεν είχαμε κάτι σαν την θύρα 7, αν θυμάστε, όπου άνθρωποι στην προσπάθειά τους να φύγουνε ποδοπατήθηκαν και είχαμε τόσους νεκρούς. Εντελώς τυχαία λοιπόν δεν είχαμε ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Πανικοβλήθηκαν οι άνθρωποι, ευτυχώς όχι τόσο ώστε να ποδοπατηθούν. Και εδώ αναρωτιέται ο κάθε νορμάλ άνθρωπος, μα είναι βλαμμένοι. Πραγματικά θέλουν νεκρούς? Κοιτάξτε, η πολιτική ηγεσία ίσως να θέλει νεκρούς για διάφορους λόγους. Τα ΜΑΤ δεν έχει καμία σημασία αν θα έχουμε νεκρούς ή όχι. Δεν τους αφορά. Όταν κάποιος γίνεται ματατζής, έχει ήδη αποποιηθεί την έννοια της ζωής. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι ζωή κάνει ένας ματατζής? Ποια είναι η ζωή του ματατζή? Ποια είναι η καθημερινότητά του 5 μέρες τη βδομάδα? Είναι κλεισμένο σε ένα πούλμαν, το οποίο στα παράθυρα έχει καγκελάκι ψηλό. Και αυτός κάθεται μέσα και βλέπει τους απ' έξω που ζουν μέσα από το καγκελάκι. Έτσι, από το κάγκελο. Οι απ' έξω βλέπουν τον μέσα πάλι μέσα από το καγκελάκι. Περνάνε από το δρόμο και κοιτάνε έτσι, περίεργα. Όπως ακριβώς στο ζωολογικό κήπο κοιτάνε οι άνθρωποι τα άγρια ζώα, από το καγκελάκι. Όταν λοιπόν το άγριο ζώο βγει έξω στην κοινωνία με τους ανθρώπους, τι κάνει? Σκοτώνει. Επιτίθεται. Αυτή είναι η ζωή του ματατζή. Ο ματατζής συνειδητά έχει πάρει την απόφαση για να παίρνει ένα μηνιάτικο ότι η ζωή του δεν έχει καμία αξία. Γιατί ένας άνθρωπος που ζει μια τέτοια ζωή, αυτομάτως έχει ορίσει ότι η ζωή του δεν έχει αξία. Είναι η ζωή αυτή. Μπείτε λίγο. Το βράδυ θα πάτε για ύπνο. Σκεφτείτε λίγο ότι 5 μέρες τη βδομάδα κάνετε αυτή τη ζωή με μηνιάτικο, δεν τρέχει τίποτα. Άρα δεν τους ενδιαφέρει καθόλου τους άνδρες των ΜΑΤ αν θα έχουμε νεκρούς. Αλλά απ' την άλλη και οι φοιτητές, ο άνδρες των ΜΑΤ, δεν μπορούμε να πούμε ότι τρομάζουν ιδιαίτερα από τη δολοφονική παρουσία σας. Θα έλεγα μάλιστα ότι το φοιτητικό κίνημα έχει τραβήξει το χοντρό καλώδιο και σας έχει ρίξει στη γείωση κατευθείαν. Χαρακτηριστικό αυτό το βίντεο όπου ένας άγριος που μόλις τον έχουν βγάλει από την κλούβα έρχεται αντιμέτωπος με έναν κοινωνικά χρήσιμο άνθρωπο που αύριο μεθαύριο θα είναι γιατρός. Δείτε. Μη σκύβεις το κεφάλι, ο μόνος τρόπος είναι αντίσταση κεφάλι. Τον βλέπετε, μανάρια μου, άνδρες των ΜΑΤ, ηρωική, να φοβάται το μάγκα? Εγώ δεν τον είδα να φοβάται. Παρόλο που ο άλλος ήτανε τούμπανο όλα και αυτός ήταν έτσι, δεν τον είδα να φοβάται. Ούτε το ματάκι έπαιζε, ούτε το στόμα στέγνωσε, ούτε το βλέμμα κατέβηκε. Άλλος φοβάται. Έχουμε πρόβλημα λοιπόν ως άνδρες των ΜΑΤ με τους φοιτητές και ως ελληνικό κράτος που θέλουμε να καταπιέζουμε οποιονδήποτε έχει άλλη γνώμη. Γι' αυτό η πρόταση του Ζαραλίξ TV προς το ελληνικό κράτος είναι: παιδιά, το να τα τρομοκρατείτε φοιτητές είναι αργά. Αν δεν βάλετε αστυνομία στους παιδικούς σταθμούς, δεν θα βγει άκρη. Δεν πάει η χώρα πουθενά. Αυτή είναι η πρότασή μας. Ορίστε και το μπλουζάκι μου για σήμερα. Αστυνομία παιδικών σταθμών, Α, Π, Σ, για να γίνει δουλίτσα. Αν δεν τα τρομοκρατούμε τα παιδάκια, στέλνοντας αστυνομικούς ματατζίδες 3 και 4 ετών, δεν πάμε πουθενά. Θα είναι εκεί ο ματατζής, κανονικά. Όπως θα είναι δηλαδή, θα είναι η κυρία, είναι η πιαγωγός, και ο ματατζής δεν θα κάνει τίποτα, απλώς θα το κοιτάει έτσι. Βάλτε με καγκελάκι, με χωρίς, δεν έχει σημασία, απλώς θα το κοιτάει. Βέβαια και εμείς ως γονείς δεν θα κάτσουμε με τα χέρια σταυρωμένα. Αν εσείς βάλετε αστυνομία στους παιδικούς σταθμούς, εμείς θα αναγκαστούμε να αλλάξουμε τα ποδικά τραγούδια που λέμε για να κοιμήσουμε τα μωρά μας. Θανάση, έλα να παίξεις και σήμερα. Έλα εδώ, φέρ' το Θανάση. Θανάση, πρόσεχε τι θα κάνεις τώρα στον παιδικό σταθμό, έτσι. Πάει ο ματατζής να ρίξει χημικά. Πέφτει μέσα στα σκατά. Χημικά αυτός, θα του πετάς την μπάνα εσύ, γεμάτη. Φουλ. Πάμε το άλλο, το λες με τους συμμαθητές σου, πάμε. Μωρουδάκια στα γιοφύρια. Μωρουδάκια στα γιοφύρια. Μωρουδάκια στα γιοφύρια. Μπατσικλάστε μα τα αρχίδια. Ταν-ταν. Μπατσικλάστε μα. Μετά δικό σας, δικό σας συνάδελφοι. Και πάμε και το τελευταίο. Αχ, μπασκινάκι, μπασκινάκι. Ξύλο που θα το φας. Αν με στο πλήθος καθαρματάκι χημικά πέτας. Το ξύλο ζεσταίνει τον άνθρωπο.
Και μας είπαν ότι το χειμώνα θα κρυώσουμε. Θέλετε να κρυώσουμε? Όχι. Προσοχή. Αυτός που δέρνιζες θέλετε. Με ρώτησε ο Θανασάκης πριν, καλά πώς θα τους λέμε τους μπάτσους στον παιδικό σταθμό. Μωρόμπατσους. Τι άλλο. Λοιπόν, δεν είπαμε λίθιοι, μωρόμπατσοι είπαμε. Αμετάφραστο. Μανάρια μου, από το Θανασάκη. Και τους 1500 εργαζόμενους του Ζαραλίξ TV, φιλιά, να προσέχετε τον εαυτό σας και θα τα πούμε την επόμενη Τρίτη. Μπασκινάκι, μπασκινάκι.